Γεια, σήμερα θα κάνουμε challenge που λέγεται τι έχω στο πρόσωπό μου. Ας πούμε θα βάζουμε αυτό το σκουφί στη μάπα μας και θα του βάζω εγώ πράγματα στο πρόσωπο και πρέπει να μαντέψει τι έχει. Τι είναι, τι έχει. Καλά, ναι. Και πάμε. Θα μου βάλω το σκούφος. Εσύ, εγώ ξεκινάω. Ναι! Γιατί? Δεν κλείνει το γατί. Ωραία. Έτσι. Με Ναι. κλείσει τα μάτια. Ναι. Ωραία, αυτό βρούμε να το συλλογώ του. Λοιπόν. Θα το βάλεις. Τώρα λέω. Γλύψτε κιόλας. Τώρα λέω. Θα πω. Ναι. Ζελοτέλ. Όχι. Άλλες δύο ευκαιρίες. Το χαρτάκι από τσιμέντος. Ναι. Το βρήκες. Φέρε. Έτσι το πάει να μου το ρίξω αυτό. Όχι ρε. Σωστό ήταν αυτό που. Ναι. Νομίζω. Το ξέρω. Δείχνω και τι είναι. Ναι, δείξε λίγο μπροστά στην κάμερα. Φόσκα. Όχι. Νομίζω. Συνέχα. Μπεταντίν, μυρί. Ναι. Μπεταντίν, ρε. Τόσα πράγματα το βρήκε. Ναι. Ωραία, βάλ' το σκούφο. Αυτό δεν το βγάζω σιγά σιγά. Ναι. Μπορεί να το ξαναβάλω μετά. Γιατί ορισμένα πράγματα τα παίζω. Γιατί θα πάμε στη γιαγιά μου. Εντάξει. Το βάλες. Κάτσε. Έλα. Για βρες τα αυτό. Κάτσε. Κάτσε να εκεί. Κοιτάξτε. Ωραία. Αυτό από το PlayStation, το Wii, πως το κάνεις έτσι πιάνει. Ναι. Πώς τα βρίσκεις, ρε. Να μου καθένα να το παίζω αυτό, ρε. 2-1. Ωραία, ο Justin! Και αν δεν πιστεύετε, Ό,τι ξέρω. τι μας νοιάζει! Εγώ και το πότε κόμπα. Ωραία, κάνω. Ναι. Κάτσε, ωραία. Αυτό. Πόσκα. Το βρήκε μου. Πόσκα. Ναι. Καλά ρε, τόσα πράγματα. Πάντως. Ποιος είναι κάνει. 2-2 είναι. Όχι, για 3. Όχι ρε. Το 2-1. Έχει... Δεν μας νοιάζει το σκορ. Μετράμε πας. Ωραία, το σκορ δεν μας νοιάζει. Ο χαμένος τρώει αυτό στη μούρη. Όχι. Ο χαμένος... Βγαίνει έξω και φωνάζει με μαλάκα. Όχι. Να το δεις. Θα βγει έξω και θα φωνάξει με βλάκας. Όχι. Ωραία. Κοίταξε. Τι είναι. Τι σε νοιάζει δεν. Ο φορτιστής. Ναι. Τι να το εύσκει έτσι. Αυτό είναι δικός μου, ρε. Ναι, και. Τι Ναι. και. Εγώ έχω άλλο που σημαίνεται. Ωραία, έλα λίγο πιο εδώ και δεν φαίνεσαι στην κάμερα πολύ. Μου φέρνει το αυτό. Γιατί δεν την έβαλες κάθετα, ρε πλάκα. Δεν πειράζει. Όχι, ό,τι εσύ. Μια χαρά είναι. Άντε, βγάλε κάτι. Το έχω ξανακάνει, αλλά δεν πάω. Πόσκα. Το βρήκα. Πάλι! Ναι. Βαγεί με να ανοίξει το μεγάλο τσιμπάκι. Κάτσε. Αυτό έχω ανοιχτό για άλλη. Λοιπόν, πώς είστε? Καλά. Ναι, καλά, Με το Τζέρεμι. Άντε, ρε πάντων. Δεν θα το βρει με τίποτα. Μετά κάτω, ρε. Δεν φαίνεσαι ψηλέ. Και εδώ. Ρε. Εκεί. Κοιτάξτε. Μολύβι. Τι μολύβι. Μολύβι. Μολύβι, ρε. Σπασμένο. Άντε, άντε, θα σου δώσω πόντο. Μολύβι. Εντάξει. Ωραία, έχει και το χίλιο. Τι κάνω. Κραγιόν έβαλες.
Πέρα. Στο μεταξύ μας στο δωμάτιό μου. Ναι. Και φαίνεται το tape που έχουμε βάλει στη χώρα. Είμαστε... Κάτσε να σου πω. Όχι ρε. Γιατί ρε, έτσι όπως καλύτερα. Καλά. Εβάγκο. Έχει συννεφιά. Λίγο. Τι συνέβη, αλλά από με τέτοιο το βλέπεις. Δεν ξέρω τι μου ήρθε να το πω. Στα αγώπολια. Σου γελάς. Το έχω πλησμένο. Ναι. Πάμε. Τι είναι αυτό ρε. Παντελόνι. Όχι. Μπλούζα. Όχι. Βρακί. Όχι. Ζακέτα. Όχι ρε. Την είχαμε δώσει. Μέχρι στιγμής και πάνω. Και πάνω. Κερβάνω, ναι, κερβάνω το βήμα. Πόσο είναι. Αφού μου έχουν μείνει δύο πράγματα. Εμένα είναι προσωπικό. 4-3. Κάτσε, εγώ βάλω και τα 5. Εμένα ένα πράγμα μου είναι μου ένα. Πώς είναι 4-3. Ναι. Ωραία. Βάλω το σκούφος. Κοιτάξτε. Πού για κάτσε. Πού, πά, πότε κλειστά και το τέλος. Εδώ λίγο. Εκεί. Πρώτα δείτε τι είναι. Λεγκό. Ναι. Συμπήγαλα. Πιάστο. Πολλά θες. Βάλε. Εσύ που άδουλας. Θα σου καλάσει τράντες. Εγώ δεν έχω μάτια. Ωραία. Τελευταία και καλύτερα. Σε άλλα βίντεο θα δείτε ότι το χρησιμοποιούμε αυτό. Εγώ είμαι φαν. Μόνο από τον ήχο το κατάλαβα. Σπρέι είναι. Ναι. Ωραία, εγώ ζητάω μέχρι στιγμής. Άμα βρεις αυτό ή... Όλα τα έχω βρει όμως. Ναι, άμα βρεις αυτό, κερδίζεις. Και Άμα εγώ. δεν το βρεις, μένεις σοπαλία και θα το φωνάξουμε και οι δύο. Ναι. Πρέπει να βρεις, έχεις 3 ευκαιρίες. Ωραία. Ωραία. Έλα λίγο πιο δεν αφήνεσαι. Φαίνομαι ρε! Κάποιες φορές δεν φαίνεσαι εκεί που πας. Καλά σου. Τι είμαι χάρηκα. Δείτε τι είναι. Πού είμαι? Πάμε. Κάτσε. Χαχα. Αυτός πρέπει να κάνει κάτι κάνει και παίζει αυτό. Τι κάνεις Λέγε! Τα μότο ρε. Με τρίπλωσε! Έρισε ρε. Δεν μ' αρέσει που έχω και τα μόνικα. Λοιπόν, κοιτάξτε. Κάνει κάτι κόκκινο με στόμα. Κοιτάξτε. Να, λοιπόν, πάμε. Όπως βλέπετε κέρδισε ο Λεωνίδας. Θέλω να τα ακούσω αυτό. Περίμενε. Θέλω να τα ακούσω αυτό. Και εγώ δυνατά. Λοιπόν, να, Δυνατά που λέμε. είμαστε εδώ πέρα. Έχω λεωφόρο από κάτω. Σιωμέν. Λοιπόν, 3, 2, 1. Είμαι γλώκας! Κάτσε, δεν ακούστηκε πολύ. Είμαι γλώκας! Ωραία, να το έχω και 2 φορές. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Και κάντε share το βίντεο να το δουν κι άλλοι και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια!